Ποιος έκαψε το δάσος μου? Γεια σου κύριε αστυνόμο. Γεια σου, τι έγινε, σε βλέπω πολύ τρομαγμένο. Κάποιος έκαψε το δάσος μου, στα προάστια. Τον είδες? Ναι, μόλις αντίκρισα το δάσος να καίγεται, πέρασε μπροστά μου και με έσπρωξε, αλλά δεν μπορώ να το περιγράψω. Ήταν πολύ παράξενος. Μάλιστα. Τότε πάμε γρήγορα στο δάσος και να καλέσουμε και την πυροσβεστική. Πάμε. Μα πού είναι ο πυροσβέστης? Νάτος, τώρα έρχεται. Γεια σας, είμαι ο πυροσβέστης. Έλα, μπορείς πυροσβέστη! Μπράβο πυροσβέστη, μπράβο, τα κατάφερες! Γεια σας. Επιτέλους το δάσος μου επανήλθε. Επιτέλους σπίτι μου. Παρακαλώ, ποιος είναι? Νομίζεις ότι έτσι πως θα πει. Θα σε απειλώ μια ζωή. Θα σε καταστρέψω όλα. Αν δεν μου παραδώσεις αυτό το ιερό δάσος. Πω, δεν αντέχω άλλο, θέλω να κοιμηθώ. Ξημέρωσε. Καλημέρα αστυνόμε. Καλημέρα, ήρθα για να σου πω καινούργια νέα. Τι? Χθες το βράδυ δεχτήκαμε ένα απειλητικό τηλεφώνημα από μια παράξενη φωνή που έλεγε ότι θα βομβαρδίσει το αστυνομικό τμήμα και θα σκοτώσει όλους τους αστυνομικούς αν συνεχίσουμε να κάνουμε έρευνες στο δάσος. Τώρα που το λες και βέβαια με πήρε κάποιος χθες βράδυ τηλέφωνο και με είπε να του παραδώσει το δάσος. Μα τι έχει τέλος πάντων αυτό το δάσος? Προφανώς μιλάμε για έναν εμπριστή που σκοπό έχει να καίει τα δάση και αυτό ακριβώς προσπαθεί να κάνει και σε σένα. Από τις έρευνες δεν ανακαλύψαμε τίποτα άλλο. Χθες που με πήρε τηλέφωνο, με είπε να του παραδώσω αυτό το ιερό δάσος. Είσαι σίγουρος? Απόλυτα. Αλλά τότε γιατί είχε σκοπό να το κάψει? Ιδέα δεν έχω. Καλά, εμείς πάντως να ξέρεις πως έχουμε βάλει φύλακες στο δάσος και οι έρευνες θα συνεχιστούν για 3 ακόμη ημέρες. Αντίο. Αντίο. Καλημέρα Μπαρμπαμίτσο. Καλημέρα Γιάννη, Γεια σας, είμαι ο πυροσβέστης. τι κάνεις, καλά είσαι? Καλά είμαι. Ξέρω τα άμορφα τα χθεσινά για το δάσος. Και τι έχεις να πεις? Όποιος κοινά τα πάντως πρέπει να τιμωρηθεί αυστηρά. Αυτό ήταν ένα δάσος το οποίο προσφέρει πολύ οξυγόνο σε μια τέτοια πόλη. Συμφωνώ κι εγώ. Τώρα τι σκοπεύεις να κάνεις? Όλα είναι στο χέρι της αστυνομίας. Κάνουν έρευνες και άμα βρούνε τον ύποπτο, όλα έχει καλώς. Αλλιώς θα μας καταστρέψει τη ζωή. Καλά Γιάννη, άντε καλή επιτυχία. Ευχαριστώ Μπαρμπαμίτσα. Ανάτος! Πιάστε τον! Πιάστε τον γρήγορα! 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 Σε έπιασε επιτέλους. Το σκότωσα. Το σκότωσα. Καταδικάστε σε φυλάκιση 10 χρόνια. Είμαι αθώος. Αστυνόμε. Γεια σου. Ήρθα να σου πω πως τελικά θα ελευθερωθείς, γιατί ο ύποπτος δεν πέθανε και είναι ήδη καλά. Αλήθεια, δεν μπορώ να το πιστέψω. Μάλιστα σε λίγο θα έρθει να φυλακιστεί αυτός. Α,
Νάτος. Κυρίες και κύριοι, σήμερα έγινε κάτι πολύ ευχάριστο για όλους τους κατοίκους αυτής της πόλης. Κυρίες και κύριοι, πιάσαμε τον ύποπτο που έκαψε το δάσος. Και τώρα έχουμε την τιμή να υποδεχθούμε δύο σημαντικούς ανθρώπους που βοήθησαν ώστε η ιστορία μας να έχει αίσιο τέλος. Ας υποδεχθούμε τον πυροσβέστη και τον Μπάρμπα Μίτσο. Και τελευταίος και σημαντικότερος, ένας άνθρωπος που μεγάλωσε στα δάση και που ήταν ο κύριος πρωταγωνιστής σε όλα. Είναι ο Γιάννης!